ευλογητός ο Θεός ημών, πάντα περίπτωση, εξ τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός, ελπίσιμον, δόξα σε βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελπέ και σκήνος σου ημίν. Καθάρισον ημάς ο πάσης και λίβρος και σώσον αγαθές ψυχάς ημών. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος το Άνθος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος το Άνθος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος το Άνθος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκη αεί και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε Λάς αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και εν το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκη αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μη σήμερον, και άφησε μη τα οφειλήματα ημώνος, και μη σοφία με τους οφειλέτες ημών, και μη ενέκηση μας πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστί η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκη αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Δεύτε προσκυνήσομαι και προσφέρσομαι το βασίλειμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομαι και προσφέρσομαι Χριστό το βασίλειμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομαι και προσφέρσομαι αυτό Χριστό το βασίλειο και Θεό ημών. Επακούσε σου Κύριος εν ημέρα θλίψεως, υπερασπίσου σου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Εξαποστήλες η βοήθειαν εξ Αγίου, και εξιών αντιλάβητό σου. Χριστί πας της θυσίας σου, και το ολοκαύτωμά σου πιανάτο. Δώησι Κύριος κατά την καρδίαν σου, και πάσαν τη βουλή σου πληρώσε. Αγαλιασόμεθα επί το σωτηρίο σου, και εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών μεγαλυνθήσομεθα. Πληρώσε Κύριος πάντα τα αιτήματά σου, είναι έγνων ότι έσωσε Κύριος τον Χριστόν αυτού. Επακούσατε αυτού εξ ουρανού Αγίου αυτού, την δυναστείες η σωτηρία της δεξιάς αυτού, ούτι εν άρμαση και ούτι εν ύπης, ημίζε εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών επικαλεσόμεθα. Αυτοί συνεποδήθησαν και έπεσον, ημίζε ανέστημεν και ανορθώσιμεν. Κύριε σώσον το βασιλέα, και επάκουσον ημών ενίαν ημέρα επικαλεσόμεθα εσέ. Κύριε εν τη δυνάμει σου εφραρθήσετε ο βασιλεύς, και επί το σωτηρίο σου αγαλιάζεται σκόβρα. Την επιθυμία της καρδίας αυτού έδωκας αυτό, και τη θέληση των χειλαίων αυτού και στέρησας αυτόν. Ότι προέφθασες αυτόν εν ευλογίες Χριστότητος, έθηκας επί την κεφαλήν αυτού στέφανον εκλήθου τιμίου. Ζωή νητήσατόσε και έδωκας αυτό, ακρότητα ημερών εις αιώνα αιώνος. Μεγάλη η δόξα αυτού εν το σωτηρίο σου, δόξαν και μεγαλοπρέπειαν επιθύσεις επ' αυτόν, ότι δώσεις αυτό ευλογίαν εις αιώνα αιώνος, εφρανείς αυτόν εν χαρά μετά του προσώπου σου, ότι ο βασιλεύς ελπίζει επί Κύριον, και το ελέη του υψίστου μη σαλευθεί. Ευρεθεί η χείρ σου πάσης εχθροί σου, η δεξιά σου έβρι πάντα στους μισούντας ότι οι θύσεις αυτούς ως κλίβανον πυρός εις καιρών του προσώπου σου. Κύριος εν οργή αυτούς συνταράξει αυτούς, και καταφάγεται αυτούς πυρ. Το καρπόν αυτόν από της γης απολύς, και το σπέρμα αυτόν από ιών ανθρώπων. Ότι έκλειναν εις κακά, διελογήσαν το βουλάς, έσου μη δίνονται στήνε. Ότι θείς αυτόν ότον, εν της περιλήπης σου ετοιμάζεις το πρόσωπον αυτόν. Υψώθη την Κύριε εν τη δυνάμει σου, άσομε και ψαλούμε τας δυναστείας σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος το Άνθος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος το Άνθος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος το Άνθος ελέησον ημάς.
Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, κηρυλάς αμαρτίης ημών, δέσποτας συγχώρησοντας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, και το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, στον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μη σήμερον, και άψη μη τα φιλήματα ημών, ως και εμείς αφίε με τους φιλέτες ημών. Και μη ενέγγιση ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε το λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας εις βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ο υψώθησε το σταυρό εκουσίως την υπονείμωση και η πολιτεία του εκτιρμού σου δόρισε Χριστέ ο Θεός. Έφρανον τη δυνάμει σου τους πιστούς βασιλείς ημών. Νικάς χορηγών αυτής κατά το πολεμίον, τη συμμαχία έχει εν τη σύν όπλων ειρήνης αεί των τρόπεων. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία φοβερά και κατέσχυτε μη παρήδης αγαθήτας ηκεσίας ημών, πανύμτε Θεοτόκε, στήριξον ορθοδόξων πολιτείων, σώζεως εκέλεσος βασιλεύει, και μπορεί και αυτή σου ανώθεν την οίκη, διότι έτε και στο Θεόν μόνοι ευλογημένοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγελεος σου, δεομεθά σου ευάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σημεών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα αναπέγομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ονόμα του Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα τη Αγία και ομοουσία και ζωοποιώ και διαιρέτω τριάδι, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν υψίσεις Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπης ευδοκία. Δόξα εν υψίσεις Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπης ευδοκία. Δόξα εν υψίσεις Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπης ευδοκία. Κύριε τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ενεσύνη σου. Κύριε τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ενεσύνη σου. Κύριε, τι επλήθυνθησαν οι θλιβοντές με, πολλοί επανήσανται επ' εμέ. Πολλοί λέγουσι την ψυχή μου και η σωτηρία αυτό εν το Θεό αυτού. Συ δε Κύριε αντιλήπτορ μου ή δόξα μου κυψών την κεφαλήν μου. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα και επίκουσέ μου εξ όρους Αγίου αυτού. Εγώ εκοιμήθην και ύπνοσα, εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Που πεποιθήσομαι από μυριάδων λαού των κύκλων συνεπιτιθεμένων μη. Ανάστα Κύριε σώσον με ο Θεός μου, ότι εσύ επάταξας πάντως εχθροντάς ματέως, οδόντας αμαρτωλών συνέτριψας. Του Κυρίου σωτηρία και επί το λαόν σου η ευλογία σου. Εγώ εκοιμήθην και ύπνωσα, εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Κύριε, μη το θυμό σου ελέγξεις με, μη δε τη οργή σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη σου ενεπάγεις άρμη και πεστήριξες επ' εμέ τη χείρα σου, που και στην ίαση της αρκή μα προσώπου της οργής σου, που και στην ειρήνη της οστέης προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι ενομία μου περιέ την κεφαλήν μου, όσοι φορτίων βαρύ ευαρύνησαν επ' εμέ. Προσώζησαν και εσάπησαν οι μολοπές μου από προσώπου της αφροσύνης μου. Ταλαιπώρησα και κατεκάμφθην έως τέλους όλη την ημέρα σκηδροπάζων επορευόμην. Ότι εψώε με πλήσανε παιγμάτων και ουκέ στην ίασιν της αρκή μου. Εκακώθην και ταπεινώθην ως φόδρα οριόμην στο στεναγμού της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον σου πάσα επιθυμία μου και ο στεναγμός μου από σου καπεκρύβει. Η καρδία με ταράχθη κατέλειπε με ισχύς μου και το φως των οφθαλμών μου και αυτό ουκέ στη μετεμού. Οι φίλοι μου και οι πλησίων με ξαναντίας μου οίκησαν και έστησαν. Και έκιστά μου μακρόθεν έστησαν, και ξεβιάζοντο οι ζητούντες στη ψυχή μου, και οι ζητούντες τα κακά με λάλησαν ματαιότητας και δολιότητας, όλη την ημέρα μελέτησαν. Εγώ δε ως οικοφός σου κύκουον και ως άλλος σου κανίγον το στόμα αυτού, και γενόμενος οι άνθρωπος σου κακούον και ουκέκον το στόματι αυτού ελεγμούς, ότι επί σύ Κύριε ήλπισα, εις ακούσει Κύριε ο Θεός μου, ότι είπον μήποτε επιχαρώσιμοι εχθροί μου, και έντος αλευθύν επόδας με πεμέ μεγαλοριμόνησαν. Ότι εγώ εις μάστιγας έτοιμος και αργιδών με νόπιον με στη διαπαντός, ότι την ανομία με εγώ αναγγελώ και με ρημνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Οι δε εχθροί μου ζώσει και κρατέονται υπέρ εμέ και επληθύνθησαν οι μισούντες με αδίκως.
Οι ανταποδιδότες με κακά αντί αγαθών εν διαβαλών με επί κατεδίωκον αγαθοσύνη. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριο Θεός μου, μη απόσεις απ' εμού. Πρόσχεσαι στη βοήθειά μου, Κύριε σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριο Θεός μου, μη απόσεις απ' εμού. Πρόσχεσαι στη βοήθειά μου, Κύριε σωτηρίας μου. Ο Θεός μου προσεορθρίζω, και δίψησε σε η ψυχή μου, πως απλώσει η σάρξη μου εν γη ερήμο και αβάτο και ανίδρο. Ούτως εν το Αγίο όφθηνση του δίνει τη δύναμή σου και τη δόξα σου. Ότι κρίσον το ελαιό σου περζωάς, τα χείλη με πενέσους είσαι. Ούτως ευλογήσωσε εν τη ζωή μου και εν το όνοματί σου αρώντας χείρας μου. Ως εξτέατος και ποιότος εμπληστεί η ψυχή μου, και χείλη αγαλιάσου εν έσω στόμα μου. Ή εμνημονευών σου επί της τρομνής μου, εν της όρθης εμελέτων είσαι. Ότι γεννήθης βοηθός μου και τη σκέπη των τερίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη ψυχή μου, ο πίσω σου εν ουδέ αντελάβει τη δεξιά σου. Αυτή δε εις μάτιν εζήτησαν την ψυχή μου. Εις ελεύσονται εις τα κοντότοτα της γης, παραδοθήσονται εις χείρας ρομφέας, μερίδες αλοπεκονέσονται. Ο δε βασιλέας εφρανθήστε επί το Θεό, επενεθήστε πάσο ομνίων εν αυτό, την εφράγιστο μαλλούντον άδικα. Εν της όρθης εμελέτων εισέ, ότι γεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη των τερίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη ψυχή μου, ο πίσω σου εμού δε αντελάβει τη δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και σώνα στον αιώνα αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας στον αιώνα αμήν. Κύριε ο Θεός σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξε και νυχτή εναντίον σου. Εισελθέτων όποιον σου προσευχή μου, κλείνον το ου σου στη δεήσή μου. Ότι επλήσει κακόν η ψυχή μου και η ζωή μου το αδίκησε. Προσελογίστην μετά το καταβαίνοντον εις λάκων, εγεννήθηνος η άνθρωπος αβοήθητος εν νεκρής ελεύθερος. Ως οι τραυματίε καθεύδες εν τάφον, ου και μνήσεις έτη, και αυτοί εξηρό σου απόστησαν. Έθεντό με εν λάκκο κατωτάτο, εν σκοτεινής και σκιά θανάτου. Επεμέ επεστηρίχ θυμό σου και πάντας με το ρισμού σου επήγες επεμέ. Εμάγνα σου νοστούς μου απ' εμού, έθεντό με βδέλιγμα αυτής. Παρεδόθην και ου εξεμπορευόμην, οι οφθαλμοί μου εισένησαν από πτωχίας. Και έκραξα προς Κύριε όλη την ημέρα, διεπέτασα προς τας χείρας μου. Μη της νεκρής ποιής θαυμάσια ή ατρή αναστήσου και εξομολογήσοντέσι. Μη διηγήσετε εν το τάφο το ελαιό σου και την αλήθειά σου εν τη απολία. Μη γνωστήσετε εν το σκότ το θαυμάσιά σου και δικαιοσύνη σου εγγύη επιλελισμένη. Καγώ προς Κύριε και έκραξα και το πρωί προσευχή προφθάσε. Δυνατή Κύριε, αποθείς τη ψυχή μου, αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού. Το χώσι μη εγώ και εν κόπης εκνεότητός μου. Υψώθης δε ταπεινώθην και εξυπορήθην. Επεμέ δήλθον οι οργές σου και περισμοί σου ξαταραξάν με. Και κυκλωσάν μος είδωρ όλη την ημέρα εν περιέσχομαι άμα. Μάγνας επ' εμού φίλων και πλησίων και τους γνωστούς μου από ταλαιπωρίας. Κύριε ο Θεός σωτηρίας μου, μέρασε και έκραξα και νυχτή εναντίον σου. Και σε ελθέτων όποιον σου προσευχή μου κλείνω το ούσου στη δεήσή μου. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και πάντα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και μη επιλανθάνου πάσα τα αποδόσεις αυτού. Τον ευηλατεύοντα πάσα νομία σου, τον ιόμενον πάσα νόσου σου. Τον λυτρούμον εκθορά στη ζωή σου, τον στεφανούντα εν ελέη και εκτιρμής. Τον επιπλώντα εν αγαθή στην επιθυμία σου, ανακαινησίσε το σαϊτού η νεότη σου. Διόν ελεημοσύνας ο Κύριος και κρίμα πάσα δικουμένης. Εγνώρισε τα σοδούς αυτού το Μωυσή, της εις Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Ικτήρμον και λέημον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, σου πιστέλος οργισίσετε Ιουδαίοι στον αιώνα μηνύ. Που κατά τας ανομίας ημών επίσης ημίν, ουδέκα της αμαρτίας ημών ανταπέδω και ημίν. Ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης εκρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού επί του φοβουμένους αυτών. Καθώς απέφυσουν ανατολέ αποδισμών, εμάκρυν αφημών τας ανομίας ημών. Καθώς η κτήρη πατήρ Ιούς, ο κτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγνω το πλάσμα ημών, εμνήσει ότι χούσες μεν. Άνθρωπος του συγχώρτωσε η μέρη αυτού, ως η άνθος του αγρούτος εξανθήσει, ότι πνεύμα δήλθεν εν αυτό και έχω υπάρξει και έχω επιγνώσετε τόπον αυτού. Το δε έλεος του Κυρίου από του αιώνος και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και δικαιοσύνη αυτού επί ίσιον της φυλάς του διαθήκην αυτού, και με μνημένης των εντολών αυτού του ποιήσε αυτάς. Κύριος εν το ουρανό ητήμα στο θρόνο αυτού και η βασιλεία αυτού πάντα δεσπόζει. Ευλογεί τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατοί ισχύει ποιούνται στο λόγον αυτού, του ακούσε τη φωνή στο λόγον αυτού. Ευλογεί τον Κύριον πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού, ποιούνται στο θέλημα αυτού. Ευλογεί τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της φωτίας αυτού, ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριον. Εν παντή τόπο της φωτίας αυτού, ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριον. Κύριε εις άκους προσευχής μου,
Ενώ όσο τη θέση με τα λυθία σου, άκουσα όλη τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίσιν με τον δούλου σου, ότι ου δικαιώθησεν ενώπιον σου παζών, ότι κατεδίωξε ο εχθρός τη ψυχή μου, ταπεινοσύνη εις γη τη ζωή μου. Κάθισε με εν σκοτεινή στους νεκρούς αιώνος και κηδίασεν με το πνεύμα μου, είναι μη τεράκτη η καρδία μου. Εμνήσιν ημέρων αρχαίων εμελέτησαν πάση της έργης σου, εν ποίημα του χειρών σου μελέτων. Διεπέτασα προσέτας χείρας μου, η ψυχή μου ως γιάννη δρόση. Ταχύης άκουσόν μου, Κύριε, εξέλει με το πνεύμα μου, μη αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού και μειωθήσου με καταβαίνουσιν εις λάκων. Ακουστόν ποιησόν μη το πρωί το ελαιό σου την πισήλπισα. Γνώρισόν μη, Κύριε, δον πορεύσω με την προσέρα την ψυχή μου. Εξέλουμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προς εκατέφυγον, διδαξόν με του πίνου θέλημά σου, της ο Θεός μου. Το πνεύμα στον αγαθόν οδηγήσει με γη ευθεία. Ένα και το όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξε τη λήψη της ψυχή μου και εν το ελέη σου ξολοθρεύσου εχθρούς μου. Και απολύεις πάντα σου θλίβοντας τη ψυχή μου, ότι εγώ δούλος ημί. Σάκουσον μου, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίση με τον δούλου σου. Εισάκουσον μου, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίση με τον δούλου σου. Το πνεύμα στο αγαθόν οδηγήσει με γη ευθεία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και σώνα στον αιώνα μην. Αλληλούια, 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 δόξα Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Η επίσημον, Κύριε, δόξα εσύ. Κύριε, δεηθούμε. Κύριε, δεηθούμε. Περ της άνθεν ειρήνης και της σωτηρίας του ψυχώνυμων, Κύριε, δεηθούμε. Κύριε, δεηθούμε. Περ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, δεηθούμε. Περ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπιστέως ευλαβίας και πόθου Θεού ισιότην εν αυτό του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, δεηθούμε. Περ του Αρχιεπισκόπου ημών Σιδεών, κτημίου Πρεσβτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, δεηθούμε. Περ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του φιλοθείς του ημών στρατού του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, δεηθούμε. Περ της πόλεως ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας και των δίστρικων εν αυτές του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, δεηθούμε. Περ ευκρασίας αέρων, εφορίας του βερπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε, δεηθούμε. Περ πλεόντων, οδηπορούντων, νοσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθούμε. Περτουριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθούμε. Αντιλαβούς, όσων, ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχαρητή. Της Παναγίας Ακράτου, υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, και αυτούς και αλλήλους και πάσιν ζωή ημών, στον Θεό παραδόμεθα. Ότι πρέπει σε πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί, εις τους αιώνας των αιώνων. Όσο αρχίζει το πνεύμα μου προς Θεός Θεός, διότι φως τα προστάγματά σου επιτυχεί.
Tis
βασιλείας εξοπλιστής, αλλά άνοιξον γράζουσα. Άγιος, Άγιος, Άγιος Υιός ημών, πρεσβείες του Ιεράρχου, σώσον ημάς. Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο μυστικός και μακάριος ο δούλος ον με βρήσει γρήγορα. Πανάξιος δε πάλι ον με βρήσει ραθιμούντα. Λέμε ον συγχύμου υποκατεδεχθείς, ηνάμι ο θάνατο παραδοθείς και της βασιλείας εξοπλιστείς, αλλά ανάληψον κράζουσα. Άγιος, Άγιος, Άγιος Υιός Θεός ημών, δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Φέτηκε την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών στον Θεό παραθόμεθα. Ότι σώς το κράτος και σου εστι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καθάρτητας επτάρι παρούσα ημέρα ως φωτάς ως τη
και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τα πάθη τα σεπτά η παρούσα ημέρα, ως φώτα σωστικά ανατέλει τον κόσμο. Χριστός γαρε φύγεται, του παθήν αγαθότητη, όντα σύμπαντα εν τη δραγήν περιέργων, καταδέχεται αναρτηθήν εν ξύλο. Του σώσε τον άνθρωπο. Τα όρατα εκρήτα εν σαρκή ως οραθής και ελχή ημαυρών παρανόμων ταλθίδε ημών το κατάκριμα κατακρίνων το μάθη σου. Όθεν εν εσύ μεγαλώσει και δόξα αναπέμποντες τη εξουσία σου λόγε συμφόδος προσφέρω Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. αόρατε κριτά εξ αρχή πως οράθης και ελχή παντρών παρανόμων ταρθήνε ημών το κατάκριμα κατακρίνον το πάθη σου, όθεν εν εσύ μεγαλοσύνη και δόξαν αναπέμποντες τη εξουσία σου λόγε. Συμφώνος προσφέρομαι. Ορπαθόν του Κυρίου,
και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο παγών του Κυρίου τας απαρχάς, παρούσα ημέρα λαμπροφόρη, ευθεούν φιλεόρτη, υπαντήσομενας μαζί, ο βαρκίστης έρχεται σταυρών, καταδέξαστε, πετασμούς και μάστιγας, πιλάτο κρινόμενος, όθεν και γνώλου, να πιστείς εκπληκώνεις, τα πάντα προσίεται, ή να σώσει τον άνθρωπον, δια τούτο οήσομεν. Φιλάνθρωπε Χριστέ ο Θεός, των θεσμάτων γνώρισε την άφεση, εις προσκυρούσιν εν πίστη τα και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών ηγετεύσομαι. Ελέησον, Κύριε, ελέησον. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου, πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο επανάγων ο Ιησούς στην πόλη επείνασεν, και ειδών συγκίν μίαν επί της οδού ήλθεν επ' αυτή, και ουδέν έβρενεν αυτή, η μη φύλλα μόνον και λέγει αυτή, «Οικέτι εξου καρπός γέννηται εις τον αιώνα». Και εξηράνθη παραχρήμα εις εκεί, και ειδώντες οι μαθηταί θαύμασαν λέγοντες, πως παραχρήμα εξηράνθη εις εκεί. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπεν αυτοίς, αμήν λέγω ημίν, εάν έχετε πίστην και μη διακριθείτε, που μόνο το της οικής ποιήσετε, αλλά καν το όρι του το είπετε, άρθιδη και βλήθητη στην θάλασσα γεννήσετε, και πάντα όσα ανετήσετε την προσευχή πιστεύοντες, λείψεστε. Και ελθόντι αυτό εις το ιερόν, προσήλθον αυτό διδάσκονται οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού λέγοντες, εν ποια εξουσία ταύτα πεις, και τι σοι έδωκε την εξουσίαν ταύτη. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπεν αυτοίς, ερωτήσω ημάς καγώ λόγω έναν, ότι όνεαν είπητε μη, καγώ ημι νερό, εν ποια εξουσία ταύτα ποιώ. Το βάπτισμα Ιωάννου πόθενη, εξ ουρανού ή εξ ανθρώπων. Οι δε διελογίζοντο παρά αυτοίς λέγοντες, εάν είπομεν εξ ουρανού, περί ημίν, διατί ουν που πεπιστεύσατε αυτό, εάν δε είπομεν εξ ανθρώπων, φοβούμεθα των όπλων, πάντες γαρεύτουσι τον Ιωάννην ως προφήτη. Και αποκριθέντες το Ιησού είπον, κοίταμε, έφη αυτής και αυτός, δε βολεύω ημίν, εν ποια εξουσία ταύτα ποιώ. Είδα ημίν δοκί, άνθρωπος της είχε τέκνα δύο, και προσελθόν το πρώτο είπε, τέκνον είπα και σήμερον εργάζω εν τα πελώνη μου. Ο δε αποκριθής είπε, θέλω, ύστερον δε μεταμεληθείς απήλθε, και προσελθόν το δευτέρο είπε ως αυτό. Ο δε αποκριθής είπε, εγώ, Κύριε, και ούκ απήλθε. Εις εκ των δύο επίσης το θέλημα του Πατρός, λέγουσιν αυτό ο πρώτος, λέγει αυτής ο Ιησούς, αμήν λέγω ημίν, ότι τελώνε και πόρνε προάγουσιν ημάς στην βασιλεία του Θεού.
Ήρθε γάρ προς ημάς Ιωάννης εν οδό δικαιοσύνης, και ούκ επιστρέψατε αυτόν. Δε τελώνε και πόρνε πίστευσαν αυτόν. Εμείς δε ειδώντε σου μετεμελήθητε, ύστερον του πιστεύσε αυτόν. Άλλη παραβολή ακούσατε, άνθρωπος της είναι οικοδεσπότης, ως της εφύτευσεν αμπελώνα, και φραγμόν αυτό περιέθηκε, και όριξεν εαυτόν υλών, και οκοδόμησε πύργον, και εξέδετο αυτόν γεωργής και απεδίμησε. Ότε δε έκυσεν ο καιρός του καρπών, απέστειλε τους δούλους αυτού προς τους γεωργούς, λαβεί τους καρπούς αυτού, και λαβώντες οι γεωργοί τους δούλους αυτού, όν μεν έδιραν, όν δε απέκτηναν, όν δε λιθοβόλησαν. Πάλιν απέστειλεν άλλους δούλους πλείονας των πρώτων, και επίσαν αυτοίς ως αυτός. Ύστερον δε απέστειλε προς αυτούς τον Υιόν αυτού λέγουν, εντραπήσονται τον Υιόν μου. Οι δε γεωργοί ειδώντες τον Υιόν είπον εν εαυτοίς, ούτως εστίν ο κληρονόμος, δεύτε αποκτήνομεν αυτόν, και κατάσχομεν την κληρονομίαν αυτού. Και λαβώντες αυτόν εξέβαλον έξω του αμπελώνος και απέκτηναν. Όταν ουν έλθει ο Κύριος του αμπελώνος την πίστη της γεωργής εκείνης, λέγουσιν αυτόν, κακός απολέσει αυτούς, και τον αμπελώνα εκδώσετε άλλης γεωργής, ή την εσαποδώσουσιν αυτόν τους καρπούς εν της καιρής αυτόν. Λέγει αυτής ο Ιησούς, ουδέποτε ανέγνωτε εν τες γραφές, λίθον απεδοκίμασαν οι οικοδομούντες, ούτως εγεννήθης κεφαλήν γωνίας, παρά Κυρίου εγένετο αυτή, έστι θαυμαστή εν οφθαλμίσιμο. Δια τούτο λέγω ημί, ότι αρθήσετε αφημών η βασιλεία του Θεού, και δοθήσετε έθνη ποιούντι τους καρπούς αυτοί. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον με ο Θεός κατά το μεγαλειό σου και για το πλήθος των εκτιμών σου εξάλληψε τον όνειμά μου, επιπλέον πλήνωμα από τις ανομίας μου και από τις αμαρτίας μου καθαρισόν με. Ό,τι ανομία με εγώ γινώσκω και αμαρτία με ενώπιόν με στη διαπαντός. Σήμωνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν εις λόγοι σου και νικήσει το κρίνεσθέσε. Ιδούγαρα ανομίες συνελήφθην και να αμαρτίες εκεί σε μιμήτην μου. Ιδούγαρα αλήθην αγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Ραντείς με ισόπο και καθαριστήσομαι, πληνείς με και υπερχιόν αλευκανθήσομαι. Ακουτείς με αγαλίαση και ευφροσύνη, να αγαλιάσονται ως θέα ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσα ανομίας μου εξάλληψον. Καρδιά καθαρά άρχισον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγένωσιν της εγκάτης μου. Μία απορρίψουμε από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον, μία δανέλης απ' εμού. Απόδος με την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικό στηριξόν με. Διδάξω νόμους ως οδούς σου και συμβείς επί σε επιστρέψει. Λύσε με ξεμάτων ο Θεός σωτηρίας μου, αγαλιάσετε η γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την αιρεσίνη σου. Ότι θέλησας εσύ ανεδοκάνω ολοκαυτώματα ου και ευδοκίσεις. Θυσία του Θεό πνεύμα συντριμμένων, καρδίας ιδεντριμμένη και ταπεινωμένη ο Θεός σου ξεδενώσει. Αγάθινον, Κύριε, τη ευδοκία του Σιών, οικοδομηθεί το τη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκείς εσύ αδικαιοσύνη αναφορά και ολοκαυτώματα, τότε αν ίσως είναι επί των θυσιαστήριών σου μόσχους. Ότι άβατον κειμενωμένην θάλασσαν θείο αυτού προστάγματι αναξηράν άλλη και πέζεσαι διαστής. Τον Ισραήλη την λαόν καθοδήγησαν Κυριάσομεν εν δόξος δάιμεν δόξαστε. Ότι άβατον κειμενωμένην θάλασσαν θείο αυτού προστάγματι αναξηράναντι και πέσεψε δι' αυτής τον Ισραήλη την λαόν καθοδήγησαντι. Κυριάσομεν εν δόξος καθεδόξαστε. Δόξα σοι ο Θεός, ημών δόξα σοι,
μη απόρριτος λόγου Θεού κατάβασης, όπερ Χριστός αυτός εστι Θεός και άνθρωπος, το Θεός ο Χαρπαγών, είναι ηγησάμενος εν το μορφός Θεούλων, δικτύτης βαθύτες εν δόξος γαδεδόξαστε. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, η απόρριτος λόγου Θεού κατάβασης, όπερ Χριστός αυτός εστι Θεός και άνθρωπος, το Θεός σου Χαρπαγών, είναι ηγησάμενος εν το μορφούς Θεούλων, δικτύτης βαθύτες εν δόξος γαδεδόξαστε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, διακονήσε αυτός ελίληθα, την μορφήν ο πλαστουργός, εκπών περίκυμε το πτωχεύσαν διαδά, ο πλούτον θεότητηθήνε, μήτε αυτού ψυχήν αντίλητρον, ο απαθής θεότητη. Και νυν και άη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Διακονήσε αυτός ελίληθα, την μορφήν ο πλαστουργός εκκόν περίκυμε, το πτωχεύσαν διαδά, το πλούτον θεότητη, είναι μήτε αυτού ψυχήν αντίλητρον, ο απαθής θεότητη. Ότι αγάρκον κυμενοπέμπη θάλασσα, ο ανθρώπινος σταγματι αναξιότατη. Και πέσεψε διάστης τον Ισραήλ, την λαόν καθοδήγησαν την Κυρίων βάσομεν εν δόξος κατεδόξαστε. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητή. Της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάτων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, στον Θεό παραδόμεθα. Συγχαρεί ο βασιλεύς της ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών, και συνειδόξαν αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Ιακώβ δίρετο του Ιωσήφ την στέρηση και ο γενναίος εκάθητο άρματι ως βασιλεύς τιμόμενος, σε Αιγυπτίας γαρτότε τις ειδονές μη δουλεύσας, αντεδοξάζετο παρά του βλέποντος τας των ανθρώπων καρδίας και νέμοντος στέφος άφθαρτον. Και νέμοντος στέφος άφθαρτον. Επί το δειρμόνι προσδίσομεν ο δειρμόν και εκχαίωμεν δάκρυα, μετά του Ιακώβ σηκωμτόμεν Ιωσήφ τον αίδημον και σόφρονα, το δουλοθέταμεν το σώματι, τη ψυχή δε αδούλωτον συντηρούντα και Αιγύπτου παντός κυριεύσαντα. Ο Θεός γαρ παρέχει της δούλης αυτού στέφος άφθαρτον. Στέφος άφθαρτον. Τη 13η του αυτού μηνός μνήμη του εναγής πατρός ημών Μαρτίνου Παπαρόμης του ομολογητού, ο συν γεγηθός σάρκας ότερ εστίων, απεκδίσει γέγηθες αρκός Μαρτίνος, αμφιτρίτη 10η θάνε Μαρτίνος περίπιστος. Γι' αυτή η μέρα μνήμη των Αγίων Μαρτύρων Μαξίμου, Κιντιλιανού και Δάδα, την εσκεφαλών είδε κείμενη δίχα, Κιντιλιανός Μάξιμος δε και Δάδας. Γι' αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Ελευθερίου του Πέρσου, ελευθέριος ου και δουλώθη πλάνη, ελεύθερος δε προς ξύφους έστι στόμα. Γι' αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Θεοδοσίου,
Θεής προσήσει μη δαμός πιστής δώσει, ήχθη Θεοδόσιος την επιξήφους. Και αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Ζωήλου, τόξου βέλη Ζώηλε πληγής εν ξύλο, πλήτης τον εισάξαντα την θωράν ξύλων. Και Αγία και Μεγάλη Δευτέρα μνήαν ποιούμεθα του Μακαρίου Ιωσήφ του Παγκάλου και της υπό του Κυρίου καταραθήσεις και ξηρανθήσεις οικής. Σόφρον Ιωσήφ δίκαιος κράτορ όφθη και σιτοδότης ο καλόν θυμονία. Η συναγωγήν σικήν Χριστός Εβραίων, καρπών άμυρων πνευματικών, εικάζων, άρα αξιρένει εις φύγομεν το πάθος. Τες του Παγκάλου Ιωσήφ πρεσβείες Χριστέ ο Θεός, λέησον ημάς. Αμήν. Φρίξε πέδονται παγόν, όμως των λομψυχής σας φιλοσώμα, και ήξε το τράφεν ένα πύρο ηλιακάμα τον πυρ, αϊζόουδε εκμαρανθήσεις φλόγος, τι αιωνίζον ύμνος ανεμελπετών των Κύριων, πάντα τα έργα ημνείτε, και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Έφρυξε παιδόν ευαγόν, όμως τόλον ψυχής σας πύρον σώμα, και ήξε το τραφέν ένα πύρο ηλιακάμα τον πυρ, αϊζόδε εκ παρανθήσεις πλόγος, διαιωνίζον ύμνος ανεμελπετών των Κύριων, πάντα τα έργα ημνείτε, και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Δόξα σοι ο Θεός, ημών δόξα σοι, ημάς μου τότε μαθητάς, αν δεν γνώσονται ήτας εμάς, εντολά στηρίσετε, εις ήρωσοτη εις φυλής προσβάθος μόνον, ειρηνεύεται με αυτής και πάση και τα πύλα προνούντας ανυψώθητε, και Κύριον ηρόσκοντες με ειρήντε, και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Δόξα σοι ο Θεός, ημών δόξα σοι, ημάς μου τότε μαθητάς, αν δεν γνώσονται ήτας εμάς, εντολά στηρίσετε, εις ήρωσοτη της φήμης προς πάθος μολών, ειρηνεύεται με αυτής και βάση, και τα πυρά φρονούντες αντιψώθητε, και Κύριον ηνόσχοδες με ειρηνείτε, και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Ευλογούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύματον Κύριον, αξεώς εμπαρήνηθη, εθνικής έστων το κράτος ομογεδόν, ο πλήρως γαρέμος, τυραννής δε γνώμη αυθαίρετος, ο ουμπρόκριτος ερημινή τέλος, τον άλλον έστω πάντων εσχατότερος, και Κύριον γινώσκοντες με ειρήντε, και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Και δικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, τάξεως εμπαλήν τιμήν, εθνικής έστω το κράτος ομογενών, ο πλήρως γαρεμός, τυραννής δε γνώμη αυθαίρετος, ο προκρίτος εν ημινήνε θέλων, τον άλλον έστω πάντων εσχατότερος, και Κύριον γινώσκοντες με ειρήντε, και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Χαιρούμεν, ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον. Έφρυξε παιδόν ευαγών, όμως των ψυχής ασπήρων σώμα, και ήξε το τράφεν.
ζωούδε εκμαραθήσεις λόγος, η αιωνίζον ύμνος, απελπέκο τον Κύριον, υμνείτε το έργα και υπερήψουτε εις πάντας τους αιώνας. Θεοτόκον και υπέρπατος, ενήμιστημόντες μεγαλύνουμε. Μεγαλύνας Χριστέ, την τεκούσαν σε Θεοτόκον, αντίσοπλας της ημών, ομοιοπαθές περιέκ του στόμα, οντών ημετέρων ηθίων αυλακημάτων, αυτήν μακαρίζοντες, ως εγενέσαι μεγαλύνομαι. Μεγαλύνας Χριστέ, την τεκούσαν σε Θεοτόκον, αντίσοπλας της ημών, ομοιοπαθές περιέκ του στόμα, οντών ημετέρων ηθίων αυλακημάτων, αυτήν μακαρίζοντες, ως εγενέσαι μεγαλύνομαι. Δόξα σοι ο Θεός, ημών δόξα σοι, τρίπον πάντα επαθή, αποσάμενοι επάξιον της Θείας Βασιλείας, δόμην αναλάβετε έπρωτα, της εις Αποστόλης προέφη, υπάτων σοφία, ελίδοξαστήσεστε λάβοντες, ηλίου τυλαδιέστερον. Δόξα σοι ο Θεός, ημών δόξα σοι, λοιπόν πάντα εμπαθή, αποσάμενοι επάξιον της Θείας Βασιλείας, νόμιν αναλάβετε πρώτα, της εις Αποστόλης προέφης, υπάντων σοφία, ελίδοξαστήσεστε λάβοντες, ηλίον τυλαδιέστερον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, αφορώντες εις εμέ, είπας Κύριε της εαυτού μαθητές, μη φρονείτε υψηλά, αλλά συνταπάθητε της ταδινής, εμμόνον ελπίδων διέτε των Κύριων, ότι εν τη βασιλεία του Πατρός εμείς η δόξα σύστεστε. Και νυν και άη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, αφορώντες εις εμέ, είπας Κύριε της εαυτού μαθήτες, μη φρονείτε υψηλά, αλλά συναπάθητε της ταπείνης, εμόνο περπίνω, ποιετε ποντήλιον, ότι εν τη βασιλεία του Πατρός εμείς συνδοξαστήσεστε. Μεγαλύνας Χριστέ, την τεκούσαν σε Θεοτόκον, αθήσοπλας της ημών, ομοιοπαθές περιέκ του σώμα, οντών ημετέρων ηθίων αυλακημάτων, αυτήν μακαρίζοντες ας εγενέσαι μεγαλύνομαι.
συγχαρητή. Της Παναγίας Ακράτου, υπερμεγυλεύης εν δόξου, δεσποινής ημών Θεοδέτου και η Παρθένη Μαρίας ημών, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστόν Θεό παραθόμεθα. Κύριε, ότι σε νουσι πάση δυνάμεις των ουρανών, και σε τη δόξα να αναπέμπουση, του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, δικαιαεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον υμφώνα σου σωτήρ μου λεκός νημένον και πείμα μου και
Ενείτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ενείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, ερχόμενος ο Κύριος προς το ερμούσιον τάφος, της Αποστόλης ελεγένεν Υιότο, ηθού αναβαίνομεν εις Κύριος όνειμαν, παραδοθήσετε ο Υιός του ανθρώπου, καθώς και ευρατεύεται αυτού. Θεόν και εμείς εκαθαρμένες τυραννίες, συγχωρευόμεν αυτό και συσταρωθόμεν, ενευρωθόμεν δι' αυτόν εσκουβίωνες, είναν και συζήσομεν αυτόν και ακούσομεν όντως αυτού, και την πίστην επίγειον Ιερουσαλήμ διαν το πάθη, αναβαίνω προς τον Πατέρα μου και Πατέρα ημών και Θεόν μου και Θεόν ημών, και συνάνυψω ημάς εις την ανώην Ιερουσαλήμ, επί βασιλεία των ουρανών. Ενείτε αυτόν εν ήχος άλπικος, ενείτε αυτόν εν ψαλτήριο και κιθάρα. Ερχόμενος ο Κύριος προς το εκούσιον πάθος, της Αποστόλης έλεγεν εν ηθού αναβαίνομεν εις Ιεροσόλυμα και παραδοθήσεται ο Υιός του ανθρώπου, καθώς εκαθαρμένες διαλύες, συμπορεύονται
αυτό και εσείς σταυρωθόμεν και νεκρωθόμεν δι' αυτού εις του βίου ηχθόδες, είδα και συζήσομεν αυτόν και ακούσομεν όντως αυτού που καίει στην επικίον Ιερουσαλήμ διαδόματι. Αλλά αναβαίνω προς τον Πατέρα μου και Πατέρα ημών και Θεόν μου και Θεόν ημών και συναλείψω ημάς εις την Ιερουσαλήμ εν τη βασιλεία των ουρανών. Ενείτε αυτόν εν την πάνω και χορό, ενείτε αυτόν εν χορδές και όργανο, χάσαντες πίστη, ως σωτηρίον πάθος Χριστού του Θεού, την άφατον αυτού μακροθυμία δοξάσομεν, όπως δι' αυτού ευκραγνία συνεγείρει και ημάς νεκροθέντας τη αμαρτία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Είτε αυτόν και πάλις ευήγης, είτε αυτόν και πάλις αλαραγού, πάσα πτωή, εντεσάν το δοκίλιο. Φάσαντες πίστη, ο σωτηρίον πάθος Χριστού του Θεού, την άφατον αυτού μακροθυμία δοξάσομεν, όπως τι αυτού ευσπαγνία συνεγείρει και ημάς νεκροθέντας τη αμαρτία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νικαιαί και εις του
τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ερχόμενος προς το πάθος, τους ιδίους στηρίζων μαθητάς έλεγες, κατηδίαν παράλλαχων αυτούς, ως των ρημάτων μου αμνημονήτεων παλαιοί πονήμοι, ότι προφήτην πάντα που γέρατεν ημίεν Ιερουσαλήμ αποκτάθηνε. Μείνουν καιρός εθέσπηκε ον υπομείνη, ιδούγαρ παραδίδομε, αμαρτωλό και σταυρώμε προσδείξαντες, γραφή παραδόντες, ενδελιγμένον των γιούντεν ως νεκρόν, όμως αρσίνεν τρίμερος βαρεγύρωνεν, εις αγαλίαν συμπίστων εν ζωήν την Δόξα βρέβη, Κύριε ο Θεός ημών, και στην δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την ηλικία είναι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι το δείξαντι το φως, δόξα εν ύψισις Θεό και επιγής ειρήνην ανθρώπης ευδοκία. Γυμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σοι δια τη μεγάλη σου δόξαν. Κύριε Βασιλεύ, επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιε μονογενές Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα, Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έρων την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς, ο έρων της αμαρτίας του κόσμου. Πρόσεξε τη δεήσιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς, ότι είσαι ήμονος Άγιος, ήμονος Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Καθεκάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου στον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε καταφύγει, γεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησον με, ίασε την ψυχή μου, ότι μαρτώνσει. Κύριε, προσεκατέφυγον, διδαξόν με του πίν το θέλημά σου, ότι είσαι ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψόμεθα φως, παράτηνον το έλεος σου της γινώσκους είσαι. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη ημέρα ταύτη, αναμαρτήτως φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών, γενετών και δοξασμένων το όνομά σου αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε, το έλεος σου εφ' ημάς, καθά περιελπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησον τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φωτισόν με τη δικαιώμασή σου. Κύριε, το έλεος σου στον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δώσουμε την ελθινή θέση ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Την ημέραν
πάσα τελείαν Αγία, ειρηνική και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άσχου Κύριε, Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φυλάτων των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. άσχου Κύριε, Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. άσχου Κύριε, Τα καλά και συμφέροντα της ψυχές ημών και η ειρήνη του κόσμου, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. άσχου Κύριε, Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. άσχου Κύριε, Χριστιανά, τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία, και του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. άσχου Κύριε, Της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων divonεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσιν η ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθούμεθα. Συ Κύριε, Ότι Θεός ελέος υπηρμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις, και στη δόξα αναπέμπομεν, Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νύχαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. και το πνεύμα σου, Ας και παλάσιμον Κύριε. Συ Κύριε, Κύριε Άγιον υψηλής κατοικών και αγαπηνά εφορών και το παντεφόρο σώμα και την πλέφων του πάσης νυχτήσεων. Συ εκλίνανον τον απιένα της ψυχής και του σώματος και δεόμεθά σου Άγιε Αγίου. Έκπινον την χείρα στην αόρατον εξ Αγίου κατοικιδηρίου σου και ευλόγησον πάντας ημάς. Και ήτι μάρτωμεν εκουσίως ή ακουσίως, αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός εν κόρη σου. Προούμενος ημίτα εγκόσμια και υπεργόσμια αγαθά σου. Σώνε ρε στην ελέη και σώζει ημάς ο Θεός ημών και στην την δόξα να αναπέμπουμε. Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυχαία και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Κύριε, προς των μυστήριων το απόρριτον της εις οικονομίας, ούτε εξαρκούσα ή τον εξεβεδαίου μητήτως εις προσχέρου βασιλείας τιμή, εις εαυτής δωρήσαστε τέκτης, αλλά αντικαύτης ποτήριον θανάτου, επικοίνων της φυλής σου. Ο ποτήριον προτού των μήλαυτος ενέγες, αμαρτημάτων καθαρτήριον. Διός υπόμεν τη σωτηρία των ψυχών, ημών δόξα Συ. Επίστη με το πρωί του έλεος σου, Κύριε, και εγκαλιασάμεθα και εμφράνθημεν εν πάσες τις ημέρες ημών. Εμφρανθήμεν ανθώνημενον εν ταπείνουσες ημάς, ετώνων είδομεν κακά, και είδε επί τους δούλους σου, και επί τα έργα σου, και οδήγησον τους Υιούς αυτών. Κύριε, πατελεότατα φρόνη, τους ιδίους στηρίζον μαθήτας, μειονιούς δε της έθνεση έλεγες εις το κατάρχην, το ελαχίστο τέλος. Ούτω καλέστε ημίν εις εμείς μαθήτες, ότι πτωχός θέλων υπάρχω.
σώσουν ημών στο πάδο Ιάκωβος, ο δε άργων ως ο αργόμενος, ο προηγητής δε ως ο εσχάτος, και καρελήρη θαύτος, το πτωχεύσαντι Αδάμ διακονήσε, και λυτρογούνε αντιπορών, ψυχήν τορμότορμη δόξα σοι. Και στο ηλαμπρόν της Κυρίου του Θεού ημών ευθυμάς, και τα έργα των χειρών ημών κατευθύνων ευθυμάς, και το έργο των χειρών ημών κατευθύνων. Της ξηράς της φυσικής δια την ακαρπία, το επιτύμιον φωτιθέντες κατεύθυν. Εκούς αξίους της μετανοίας προσάξομεν Χριστό το παρέχον τιμήτωμενα Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Δευτέραν έβαν την Αιγυπτίαν, πρόδρακον διαρρήβατον, έσπευδε κολακίας, υποσχελίσε ο Ιωσήφ. Αλλά αυτός κατά λοιπόν τον γείτονα έφυγε την αμαρτία και γυμνός ουρκής γίδετο ως ο πρωτόπλαστος πρώτης παραπόης. Αυτού τες ηγεσίες, Χριστέ, ελέησον Αγαθόν το εξομολογείς το Κυρίο και ψάλλει το όνομα σου ύψιστε το αναγγέλει το πρωί το έλεος σου και την αληθειά σου κατά νύχτα. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος το αν σε ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος το αν σε ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος το αν σε ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε Λάς αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένα και εν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Νάρτον ημών των επιούσιων, δώσει ημί σήμερον, και άφηση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους φιλέτες ημών. Εμείς ενέγγιση ημάς πειρασμών, λαρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειλε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Ο Ιακώβ οδύρετο του Ιωσήφ την στέρηση και ο γενναίος εκάθητο άρματιος βασιλεύς τιμόμενος, της Αιγυπτίας γαρτότε της Ιδονές μη δουλεύσας, αντεδοξάζετο παρά του βλέποντος τας των ανθρώπων καρδίας και νέμοντος τέφος άφθαρτον. Κύριε Λέησον, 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 Κύριε Λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέρα των χερουβίμ και ερδοξωτέρα να συγκρίτω στους σεραφείμ, να διαφθόρος θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλυνωμέν. Ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Ον ευλογητός Χριστός Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Επουράνιε βασιλεύ, τους Χριστός βασίλης ημών στερέωσον, την πίστη στήριξον, τα έθνη πράημον, τον κόσμο ειρήνευσον, την Αγία Εκκλησία και την πόλη τάφη καλώς διακούλευσον, τους προβελθόντας πατέρας και αδελφούς ημών, τις κοινές δικαίων τάξεων, και ημάς η μετανοία και εξομολογήσει παράλαβεως ο Απόστολος Φιλάνθρωπος. Κύριε και δέσποτη τη ζωή του πνευμαρχίας, περιεργίας, πειθαρχίας και εργολογίας μου ειδός, λέγοντες οπροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης, χάρις εν προς όλο. Δε Κύριε Βασιλεύ, δόρισε φοράντα πέσματα και μη κατακρίνει των αδελφών μου, ότι ευλογητός σε όλους του αιώνων. Αμήν. Δε Κύριε Βασιλεύ, δόρισε φοράντα πέσματα και μη κατακρίνει των αδελφών μου, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, και ημών δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ερχόμενος ο Κύριος επί το υπούσιον πάθος, για την μόνη σωτηρία του Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τις πρεσβείες Παναχράνου και Παναμόμου Αγίας Εκκλησίας, δυνάμει του Τιμίου και Σοφίου Σταυρού, προστασίες του Τιμίου Εκουρανίων δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου και ενδόξου προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξεων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξεων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίης Πατρός ημών Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Νικίας του Αυτοδρούμου, του Αγίου ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου Τροπεοφόρου, του Αγίου ενδόξου Σιωμάρτυρος Αναστασίου του Πέρσου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς αγαθός και φιλάνθρωπος, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Καλή μεγάλη εβδομάδα.